καταλάβατε, πρέπει να ξαναπαίξω VR, γιατί είχα πει στο προηγούμενο βίντεο ότι αν φτάσουμε 5 likes θα κάνω κι άλλο part με μπαρμπέριτζες. Part 2. Γι' αυτό πάμε. Επειδή με πρίξατε για άλλη μια φορά, θα παίξω με αυτούς τους χάζους πελάτες. Καλώς ήρθες στην κόλαση. Τι θες εσύ? Ωραία, κάτσε να στα φτιάξω λίγο. Wow, τι είναι αυτό? Έλα, πάρ' το. Άντε, θα κάνω είσαι τυχερή που θα είσαι η μόνη πελάτησα που θα σε κάνω κανονική. Άντε, θα σας κάνω μια χάρη μόνο εσύ. Επειδή είσαι πολύ άσχημη, απλά κοίτα λίγο τα μαλλιά σου, ρε φίλε. Δηλαδή, ρε φίλε, έρχονται άλλοι πελάτες και είναι πολύ καλύτερα τα μαλλιά τους. Τι σου βρήκε εσένα να είσαι έτσι? Ρε Πάμπλο, είσαι σαν τον Πάμπλο. Κόψω αυτό το πραγματάκι, την τζουφάλα να πούμε. Πώς θα σε κάνω έτσι, ρε φίλε? 15άρα? Έλα, 15άρα. Είστε όλοι για τα σκουπίδια είστε. Ποιος μπαρμπέρι σε κούρεψε, δηλαδή έτσι όπως ήσουνα? Γιατί εγώ σου έχω κάνει κουκλί. Το βλέπεις αυτό? Αυτό τόλμησε να μου βάλεις καλό βαθμό? Ακούς? Έλα μπρο, άντε, με για το κούρεμα. Ροζάκι παιδάκι. Ροζάκι από πάνω. Ροζάκι για καλό. Όμως τι είσαι εσύ, ρε φίλε? Τι είσαι η Μπάρμπι? Ωραίος είναι ο μοβ κόσμος, έτσι? Έτσι βλέπεις εσύ? Πάμε από κάτω έτσι. Κουκλί είσαι, κουκλί. Τι έπαθε το χέρι μου? Φύγετε από εδώ. Εσένα. Έχω κάνει σκατά. Τι άλλο χρειάζεσαι? Θες κουλαρίκια? Και να μην σου βγάλω γατήρι. Εσύ το μόνο που σου ζητάω είναι να μου βάλεις 3 αστέρια. Γιατί αν δεν μου βάλεις, σε βλέπω. Μπρο, τι φάση? Το κεφάλι σου γιατί είναι τόσο αργό? Λογικό είναι με τα χάζα σου κούρα μετά. Πού πας έτσι? Θα βγαίνεις έτσι στον δρόμο? Θα σε κοιτάνε όλοι. Πάρ' το κι αυτό. Έλα, είσαι έτοιμη, κουκλί είσαι. Όπως λένε, η λεπτομέρεια μετράει. Το ήξερα αυτή τη τσουλουφίτσα που ξέφευγε. Δεν την είδα. Νόμιζα ότι δεν την είδα και χαιρόσουν γιατί θα έχεις την ευκαιρία να μου βάλεις μέρα. Γι' αυτό πάρε στα μούτρα και πήγαινε ψηλά. Δες τον κόσμο και προσπάθησε να κατεβείς από κάτω. Εγώ φεύγω. Τι είσαι εσύ, ρε Μπάρμπα? Θα σε κάνω όπως θα σε ήθελα εγώ, σαν γυναίκα. Αν είμαι γυναίκα θα σου έλεγα πώς θα σε ήθελα. Ωραία, άκου, θέλω να δείχνεις κουράδα, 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 κουράδα.
Κουράδα. Συγγνώμη, δεν στην έκανα τόσο καλή την κουράδα σου, αλλά και επειδή είμαι και μπρο, θα κάνω την αληθινή έννοια να έχεις σκατά μαλλιά. Ξέρω πως θα είσαι, θα σε κάνω τέλειο. Θα παίξεις ως ο καλύτερος ποδοσφαιριστής, ο σκάτο ποδοσφαιριστής. Μαλλιά, ελάτε εδώ. Wow. Έτσι μπρο, έτσι ρε φίλε. Ξηραφάκι για καλό. Σήμερα θα κάνω πιο πολλούς, θα κάνω, άντε 4 θα κάνω. Βασικά θα κάνω όσο φτάσει στο βίντεο. Ωραία. Ξέρεις αυτόν τον ποδοσφαιριστή που έχει τα μαλλιά σου, τα μαλλιά του τώρα έτσι θα έσαι και θα γράφει εδώ. Περίμενε. Τα. Τελειώσες. Μπρο μου βάλες. Μπρο αυτό είναι το χειρότερο κούρεμα. Wow μπρο. Θες να μου διαφημίσεις Θες να μου... Μπρο. Ναι ρε εξωγήνε. Ναι ρε εξωγήνε. Φυσικά θα κάνω αυτό που θέλεις. Θα γίνεις ο εξωγήινος. Wow, μπρο, τι φάση! Ο εξωγήινος. Θα γίνεις ακριβώς αυτό που ζήτησες. Ο εξωγήινος. Όπως και να είσαι, δεν είσαι σίγουρα από τη γη. Με αυτά τα φρύδια, ενώ το φρύδι, με αυτό το φρύδι δεν πας πουθενά. Πάρε και τα γυαλιά εξωγήινου. Όπα. Έλα, είσαι τέλεια. Είναι το χειρότερο κούρεμα. Αυτό. Εξωγήινος. Παιδιά, εξωγήινος! Σκοτώστε τον! Τι σας είναι? Άρα καημένα ξέρω. Δύσκολη είναι η ζωή ως παππούς. Θα σε κάνω μωρό να δεις τις παιδικές σου αναμνήσεις. Θα σε κάνω ακριβώς σαν μωρό. Ακριβώς λέμε. Είσαι μωρό. Τι άλλο θες? Έλα, τα μωρά τους αρέσουν τέτοια. Ένα στην καράβλα σου. Εδώ! Έλα μπρο! Σου έχω φέρει την παιδική σου ηλικία 3 φορές. Με 3 πράγματα. Ξέχασα μια σημαντική λεπτομέρεια. Ένα μωρό. Αν ακούσει ή είσαι βλάκα. Βασικά βλάκας είσαι. Ένα μωρό, κύριε μου, δεν έχει φρικιά. Έλα, είσαι ο καλύτερος. Μωρό! Φίλε! Τι με... Θα ήθελες μπρο. Κοίτα πόσο ωραίος και θες να γίνεις έτσι, αγόρι μου. Θες να γίνεις έτσι. Έτσι θες να γίνεις. Άντε. Θα σε κάνω μάγκα. Θα σε πρω. Έτσι μπρο μου. Θα σε πρω.
Θα έχεις εδώ αυτό εδώ που θα είναι όσο το στόμα σου. Θα είσαι μαφιόζος. Θα πας εκεί πέρα να φας τους πελάτες που μου πάνε ότι δεν είναι καλό το κούρεμά μου. Θα πας να τους φας, μαφιόζε. Έλα, μπρο. Κοίτα εδώ. Σε κάνω ολόκληρο μαφιόζο. Δηλαδή τι άλλο ζητάς. Ξέρει. Όπα, μπρο, είσαι μαφιόζος. Έτσι ρε φίλε, είσαι. Άντε, έναν μικρούλι σκελετό. Εδώ είμαστε. Βάλε εδώ, όχι πολύ, πιο μικρό. Όχι, δεν θέλουμε να είμαστε. Εδώ, ένα μικρό σκελετό και έναν άλλον από την άλλη πλευρά. Είσαι ο καλύτερος, αγόρι μου. Πάνε φάω τους όλους. Μεχ. Σε κάνα ολόκληρο μαφιόζο. Και όλο μου πουλάς βλακίες. Τι να σε κάνω ρε φίλε, τι να σε κάνω. Άντε. Ο Μπρόης θέλει να γίνει ακριβώς το διαφορετικό από αυτό που είναι. Βάλε 5. Δεν βάζει 5. Ωραία. Θα σε κάνω ό,τι χειρότερο έχει δει η κοινωνία. Δεν πατάς 5 αστέρια. Ποιος είπε ότι δεν θα πατήσει 5 αστέρια σε μένα. 5 αστέρια. Είναι καραφλός. Μείνε καραφλός ρε. Μείνε καραφλός με μια τούφα. Εδώ ναι, γίνει μεγαλύτερη τούφα. Πόρε μπρο. Θα σε κάνω σκελετό. Μπαμ. Πα. Σ' αρέσει. Και βρωμιάρ θα σε κάνω. Κοίτα, εδώ, έτσι. Άντε, γεια. Άντε. Αυτό ήταν παιδιά, τέλος το βίντεο. 8 likes για part 3, αλλά σας παρακαλώ μην το κάνετε. Δεν μπορώ να βασανίσω άλλο. Και γεια σας.